Ζάρπα Radio 89,6. Επιστρέψαμε Ζάρπα Radio στους 89,6 και από αυτή την ώρα στο ζωντανά στο διαδίκτυο στο zarpa.gr μέσω του Facebook μας και έχουμε τη χαρά να φιλοξενούμε στο στούντιό μας, καθώς πλησιάζουν οι ευρωεκλογές, έναν ακόμα υποψήφιο και είναι ο κύριος Κωνσταντίνος Χρυσόγονος, καθηγητής συνταγματικού δικαίου και πρώην ευρωβουλευτής τότε με το ΣΥΡΙΖΑ, νυν υποψήφιος με το ΠΑΣΟΚ. Κύριε Χρυσόγονε, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Συναντήσατε σήμερα τον πρόεδρο του ΠΑΣΟΚ, τον κύριο Ανδρουλάκη, ο οποίος βρίσκεται στα Χανιά. Έχετε και ένα δικό σας πρόγραμμα, καταλαβαίνω καλά. Αλλά το βασικότερο είναι πώς καταλήξατε στο ΠΑΣΟΚ, γιατί θυμόμαστε ότι είχατε εκλεγεί το 2014 με τον ΣΥΡΙΖΑ, στη συνέχεια αποχωρήσατε, τώρα κατεβαίνετε πάλι με το ΠΑΣΟΚ. Τι έχει γίνει? Για τον κόσμο που δεν γνωρίζει δηλαδή. Ήμουν ο πρώτος που διαφώνησε με την πολιτική Τσίπρα το μοιραίο εκείνο πρώτο εξάμεινο του 2015. Εγώ περίμενα άλλα πράγματα με βάση τα ακούσματα που είχα από τον κύριο Τσίπρα σε ό,τι αφορούσε την πολιτική του μετεκλογικά. Και σε αυτή τη βάση είχα κατεβεί ως υποψήφιος ευρωβουλευτής με το ΣΥΡΙΖΑ, διότι δεν ήμουν κομματικός τέλεχος του ΣΥΡΙΖΑ. Στο ΣΥΡΙΖΑ προσχώρησα το 2013. Και έβαλε υποψηφιότητα το 2014 και κλέχθηκα ευρωβουλευτής. Περίμενα μια πιο ρεαλιστική πολιτική από τον κύριο Τσίπρα. Δυστυχώς αυτό άλλαξε χωρίς να το ξέρει ο πολλής κόσμος κάποια στιγμή το καλοκαίρι του 2014, όταν ο κύριος Τσίπρας είχε μια συνάντηση εδώ στην Κρήτη, σε ένα ορεινό χωριό, με τον Γιάννη Βαρουφάκη. Του έκανε ένα brainstorming επί διήμερο ο Βαρουφάκης, όπου τον έπεισε ότι μπορούμε να πάμε σε μετοπική σύγκρουση με τους Γερμανούς κυρίως και δευτερευόντως και τους υπόλοιπους δανειστές. Και πήγαμε. Και να βγούμε κερδισμένοι. Και ο Τσίπρας αφελώς, τι να πω, δεν ξέρω, τον πίστεψε. Λοιπόν, και έκανε μια σειρά λάθος χειρισμούς. Ήταν λάθος και η συμμαχία με τους ΑΝΕΛ τον Ιανουάριο του 2015. Το πιο φυσιολογικό θα ήταν να γίνει μια συμμαχία με το ποτάμι. Και έπρεπε βέβαια να κλείσει την αξιολόγηση όσο γινόταν γρηγορότερα. Και από εκεί και πέρα να κάνει μια πολιτική καλύτερη για τους μη έχοντες. Και εσείς για πότε φύγατε? Για τη μεγάλη πλειοψηφία των μη προνομιούχων στη χώρα. Εγώ κατάλαβα πολύ σύντομα τι πάει να γίνει. Τον Μάρτιο του 2015 του έστειλα μια επιστολή στην οποία του έλεγα ότι η πολιτική Βαρουφάκη είναι ολέθρια, ότι η μετοπική σύγκρουση με τους δανειστές δεν μας οδηγεί πουθενά, μάλλον θα μας πάει πίσω, θα οπισθοδρομήσουμε. Δυστυχώς δεν με άκουσε. Δεν μου έδωσε καν σημασία. Τον Ιούλιο του 2015, όταν προκήρυξε εκείνο το ανεκδίγητο δημοψήφισμα, αναγκάστηκα να δώσω στην δημοσιότητα την επιστολή του Μαρτίου και στη συνέχεια να αποχωρήσω από το ΣΥΡΙΖΑ. Και στο ΠΑΣΟΚ πώς βρεθήκατε? Στο ΠΑΣΟΚ βρέθηκα διότι την πενταετία 2014-2019 ανέπτυξα μια φιλική σχέση, μια σχέση εμπιστοσύνης με τον Νίκο Ανδρουλάκη, ο οποίος μου απίφθινε προσκλητήριο να ενταχθώ στο κίνημα με την εκλογή του, ή και ουσιαστικά τον βοήθησε και στην προεκλογική του εκστρατεία για την αρχηγία του κόμματος. Και αμέσως μετά την εκλογή του, εν πάση περιπτώσει, προσχώρησα στο ΠΑΣΟΚ, εκλέχθηκα μέλος της Κεντρικής Επιτροπής και στη συνέχεια του Πολιτικού Συμβουλίου του κινήματος. Ήμουν υποψήφιος στις περσινές εθνικές εκλογές σε τιμητική μη εκλόγιμη θέση του ψηφοδελτίου επικρατείας και φέτος συμμετέχω στο ευρωψηφοδέλτιο του κόμματος. Ωραία, μια και συμμετείχατε λοιπόν στο ευρωψηφοδέλτιο του κόμματος και επειδή έχετε και την ιδιότητα του ότι είστε συνταγματολόγος, ήθελα να ρωτήσω το εξής. Επειδή δεν θυμάται ο πολύς ο κόσμος και μεταξύ μας, ούτε κι εμείς εδώ, κάποια έτσι θεαματική, βαρύγδοπη, σημαντική απόφαση του Ευρωκοινοβουλίου που να επηρεάζει τη ζωή του πολίτη, άσχετα αν έχει συμβεί, εγώ λέω ότι δεν θυμάται, έτσι, δεν μπορεί να έχει γίνει κάτι τέτοιο, αλλά να μην είναι γνωστό. Ήθελα να ρωτήσω λοιπόν αυτό το ρημάδι του Ευρωκοινοβουλίου, στο οποίο θέλετε κι εσείς να εκλεγείτε. Πώς επηρεάζει τη ζωή μας και τι δυνατότητες έχει, τι μπορεί να κάνει επηρεάζοντας πρακτικά τη ζωή, την καθημερινή του πολίτη, του Έλληνα στη συγκεκριμένη περίπτωση? Την επηρεάζει κέρια, αλλά αθέατα. Διότι δεν γίνεται αντικείμενο δημοσιότητας. Περισσότεροι από τους μισούς νόμους που ψηφίζει η Ελληνική Βουλή είναι στην πραγματικότητα υλοποίηση ενωσιακών οδηγιών, τις οποίες έχει ψηφίσει το Ευρωκοινοβούλιο σε συνεργασία εννοείται με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, την Κομισιόν και το Συμβούλιο, 2 και 3 χρόνια νωρίτερα. Άρα, και γι' αυτό ίσως θα ακούτε καμιά φορά το κουκουέ που λέει, που κάνει και στατιστικές και λέει, απευθύνεται στα 3 κόμματα που άσκησαν κατά καιρούς εξουσία, Νέα Δημοκρατία, ΠΑΣΟΚ και ΣΥΡΙΖΑ, και τους λέει ότι εσείς ψηφίζετε τόσο τοις εκατό
με όμοιο τρόπο. Έχει καταψηφιστεί καμιά οδηγία της Επιτροπής. Ψηφίζουν με όμοιο τρόπο, διότι είμαστε υποχρεωμένοι να εφαρμόζουμε τις ενωσιακές οδηγίες και αν δεν τις εφαρμόσουμε, θα μας παραπέμψουν στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο για Παραβίαση του Ενωσιακού Δικαίου και θα μας καταδικάσουν σε ημερήσιο πρόστιμο. Και δυστυχώς πρέπει να σας πω ότι η πρώτη διαδικασία που είχε γίνει σε βάρος κράτους μέλους για μη συμμόρφωση ξεκίνησε από εδώ, από τα Χάνια, από τη χωματερή του Κουρουπιτού, όπου η Ελλάδα είχε καταδικαστεί σε ημερήσιο πρόστιμο 20.000 ευρώ. Και επί 2,5 χρόνια. Δεν ξέρουμε, αλλά ήταν η πρώτη διαδικασία που είχε γίνει. Ήταν η πρώτη τέτοια διαδικασία, η παραβάση. Αλλά σε άλλες περιπτώσεις, δηλαδή η Πολωνία τώρα έχει σε βάρος μια καταδίκη που είναι 1.000.000 ευρώ τη μέρα. Ναι. Και άλλες. Άρα, στην πραγματικότητα. Έχει καταψηφιστεί ποτέ καμιά οδηγία που προτείνει η Επιτροπή και το Ευρωκοινοβούλιο λέει όχι, δεν θέλουμε, γιατί. Για τον ποιο λόγο. Αφού είναι κοινοβούλιο που θεωρητικά μπορεί και να απορρίψει κάτι. Ναι. Ή κατεβάζει η Επιτροπή ό,τι τέλος πάντων θελήσει και απλά το κοινοβούλιο το επικυρώνει και συνεχίζουμε όπως είναι. Γίνεται μια τριμερής διαπραγμάτευση μεταξύ Επιτροπής, Κοινοβουλίου και Συμβουλίου, όπου είναι οι εκπρόσωποι των κρατών μελών. Η Επιτροπή δεν φέρνει προτάσεις οι οποίες είναι για να καταψηφιστούν. Άστε να σας το πω έτσι. Δηλαδή γίνεται μια προεργασία και μάλιστα εξαντλητική προεργασία. Ακούγονται οι φορείς της κοινωνίας των πολιτών. Τα συμφωνώ από πριν. Ας πούμε ότι τα σχέδια οδηγιών που έρχονται για ψήφιση είναι κάπως, έχουν αποτελέσει αντικείμενο διαπραγμάτευσης έτσι ώστε να μην καταψηφιστούν στο τέλος, αλλά πολλές φορές αλλάζει ουσιοδός το περιεχόμενό τους. Άρα το Ευρωκοινοβούλιο ασκεί επιρροή, ασκεί σημαντική επιρροή στη ζωή μας. Και βέβαια πρέπει να σας πω ότι στο Ευρωκοινοβούλιο οι ευρωβουλευτές έχουν πολύ μεγαλύτερη ευχέρεια κινήσεων από όσοι έχουν οι βουλευτές των εθνικών κοινοβουλίων. Δηλαδή. Και κατεξοχήν του ελληνικού. Τι μπορούν να κάνουν, ας πούμε. Δηλαδή, στο Ευρωκοινοβούλιο οι κομματικές γραμμές δεν είναι τόσο σκληρές όσο είναι οι γραμμές στα εθνικά κοινοβούλια. Διότι η κάθε κοινοβουλευτική ομάδα, υπάρχουν συνολικά 7 κοινοβουλευτικές ομάδες σε αυτή την τελευταία περίοδο, στην προηγούμενη ήταν 8. Η κάθε κοινοβουλευτική ομάδα αποτελείται από επιμέρους αντιπροσωπείας εθνικών κομμάτων. Η ομάδα, ας πούμε, των Σοσιαλιστών και Δημοκρατών, στην οποία συμμετέχει το ΠΑΣΟΚ, έχει και τους Γερμανούς Σοσιαλδημοκράτες μέσα, τους Ιταλούς Δημοκρατικούς, τους Ισπανούς Σοσιαλιστές κλπ. Εκεί λοιπόν γίνεται και μια διαπραγμάτευση και των εθνικών αντιπροσωπιών. Οι εθνικές αντιπροσωπείες αποτελούνται από σχετικώς λίγα άτομα, άρα ο καθένας από τους βουλευτές έχει καθοριστικό ρόλο και λόγο εκεί. Τελικώς καταλήγουν σε μια κοινή γραμμή και πολλές φορές πάλι υπάρχουν εθνικές αντιπροσωπείες οι οποίες δεν ψηφίζουν με βάση τη γραμμή, ας πούμε, του SND, των Σοσιαλιστών και Δημοκρατών, αλλά ψηφίζουν με βάση τη δική τους εθνική γραμμή. Άρα είναι πιο συγκεκριμένες οι Αυτό γραμμές. Που μου λέτε είναι πολύ κοντά στην εθνική ράδα που παρουσιάζει ο κ. Μητσοτάκης. Τι έχει ακουστεί έτσι σαν σύνθημα από τη Νέα Δημοκρατία, ότι στην Ευρωκοινοβούλιο στηρίζουμε Ελλάδα, προχωράμε τα εθνικά συμφέροντα, πρωτίστως, εν πάση περιπτώσει. Και έχει ακουστεί και από ευρωβουλευτές τη Νέα Δημοκρατία ή πρώην μάλλον ευρωβουλευτές που πλέον δεν είναι υποψήφοι με αυτήν. Ότι οι ευρωβουλευτές κοιτούν και τα δικά του εθνικά συμφέροντα ο καθένας, όχι μόνο οι Έλληνες, γενικώς τα κοιτούν βεβαίως. Και πρέπει να τα κοιτούν. Από εκεί και πέρα όμως, μια και μου βάζετε στη συζήτηση τον κύριο Μητσοτάκη, ο κύριος Μητσοτάκης αφενός και με τα πρόσωπα που κατεβάζει στο ευρωψηφοδέλτιό του, δεν νομίζω ότι δικαιούται να μιλεί για Εθνική Ελλάδος, διότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι, κατά την ταπεινή μου γνώμη, στερούνται της εμπειρίας και της γνώσης που θα απαιτούνταν για να μπορέσουν να συνεισφέρουν θετικά υπέρ της χώρας, εφόσον εκλεγούν, και οι οποίοι εν τούτης θα εκλεγούν λόγω αναγνωρισιμότητας, το ξέρουμε όλοι. Αλλά εν πάση περιπτώσει, το βασικό όμως δεν είναι αυτό. Το βασικό είναι ότι ο κ. Μητσοτάκης με την πολιτική του, δυστυχώς, απομακρύνει τη χώρα από την Ευρώπη. Αντί να τη φέρνει κοντύτερα. Γιατί, όπως τι εννοείται, πώς. Διότι το ψήφισμα του Ευρωκοινοβουλίου, και θα ερχόμουν σε αυτό τώρα, το ψήφισμα του Ευρωκοινοβουλίου της 7ης Φεβρουαρίου του 2024, το οποίο καταδικάζει τις αποκλίσεις που εμφανίζει η χώρα μας σε σχέση με τα ευρωπαϊκά στάνταρτς, τα ευρωπαϊκά πρότυπα κράτους δικαίου και θεμελιωδών δικαιωμάτων, ακριβώς τεκμηριώνει το πόσο η κυβέρνηση Μητσοτάκη, αντί να φέρει τη χώρα κοντύτερα στην Ευρώπη, όπως λέει, την απομακρύνει. Διότι παθογένειες, που η αλήθεια είναι ότι πολλές από αυτές χρονολογούνται από δεκαετίες, όπως παραδείγματος χάρη η ανεξέλεγκτη και αυθαίρετη επιλογή από την εκάστοτε κυβέρνηση της ηγεσίας των ανωτάτων δικαστηρίων, δηλαδή των προέδρων και αντιπροέδρων του Αρείου Πάγου και του Συμβουλίου Επικρατείας, τη συνεχίζει ακάθεκτη με τρόπο που υποδεικνύει κομματική μεροληψία και σκοπιμότητα. Διότι κάνει μακροβούτια στην επετηρίδα,
θα μπορούσαμε να συζητήσουμε και συγκεκριμένες περιπτώσεις, αλλά ας μην πούμε ονόματα τώρα. Κάνει μακροβούτια στην Επεντηρίδα, ξεπερνώντας πολλούς αρχαιότερους για να βάλει τον εκλεκτό τον δικό της. Όχι ότι και προηγούμενες κυβερνήσεις ήταν άμεμπτες, αλλά εν πάση περιπτώσει αυτό είναι μια πρακτική η οποία πρέπει να σταματήσει. Το Ευρωκοινοβούλιο το θέτει αυτό σε πρώτη γραμμή, ότι πρέπει να υπάρχει καθοριστική συμμετοχή των ίδιων των δικαστών στην επιλογή της ηγεσίας των ανωτάτων δικαστηρίων και όχι να βάζει όποιον θέλει εκάστοτε την κυβέρνηση, προκειμένου να ενισχυθεί η ανεξαρτησία της δικαιοσύνης. Επίσης, το Ευρωκοινοβούλιο μας βάζει στο ψήφισμα ότι πρέπει να ενισχυθούν οι ανεξάρτητες αρχές, να αποκτήσουν προσωπικό, γιατί δεν έχουν προσωπικό για να κάνουν τη δουλειά τους, να ενισχυθεί η ανεξαρτησία τους, διότι και εδώ υπάρχουν κυβερνητικές παρεμβάσεις διαφόρων ειδών, ας μην πούμε στις λεπτομέρειες. Και ούτω καθεξής. Μας βάζει ότι πρέπει να σταματήσουν οι υποκλοπές. Αυτό το σκάνδαλο των υποκλοπών που αποκαλύφθηκε πρόπερση δεν έχει το όμοιό του ούτε στην ελληνική ιστορία. Αν δούμε τα στατιστικά στοιχεία δηλαδή των παρακολουθήσεων για λόγους υποτίθεται εθνικής ασφαλείας, αυτές διονγκώθηκαν ως κακοήθης όγκος, ιδίως στα χρόνια της διακυβέρνησης Μητσοτάκη. Και βεβαίως είχαμε και το σκάνδαλο Predator, που είναι ένα επιπλέον ξεχωριστό κεφάλαιο ακόμα χειρότερο. Και είναι κάτι το οποίο δεν υπάρχει σε κανένα άλλο ευρωπαϊκό κράτος. Και στην Ουγγαρία του Όρμπαν, ας πούμε, που τον κατηγορούν από διάφορες πλευρές και ορθώς, ότι είναι ένα καθεστώς με αυταρχικά στοιχεία, έστω και αν προκύπτει μέσα από ελεύθερες κατά βάση εκλογές. Και ο Όρμπαν δεν παρακολουθεί τους πολιτικούς της αντιπολίτευσης. Κατανοητό αυτό που λέτε. Απλά ήθελα να ρωτήσω το εξής. Εσείς δεν ξέρω με τι ακριβώς καταπιαστήκατε στην προηγούμενη σας θητεία στο Ευρωκοινοβούλιο, αλλά θα ήταν ενδιαφέρον να μας πείτε με τι θα θέλατε να καταπιαστείτε τώρα. Γιατί καταλαβαίνω ότι ο κάθε ευρωβουλευτής έχει κάποια θέματα τα οποία είναι πιο κοντινά σε εκείνον. Και τι θεωρείτε, εν πάση περιπτώσει, ως το διακύβευμα αυτών των εκλογών, γιατί να ψηφίσει κανείς στη συγκεκριμένη περίπτωση το δικό σας κόμμα, το ΠΑΣΟΚ, τι είναι αυτό το οποίο πρέπει να σκεφτεί κανείς? Εγώ στην προηγούμενη ευρωθητεία μου ήμουν μέλος της Επιτροπής Νομικών Θεμάτων, η οποία ασχολείται με πολύ σοβαρά ζητήματα δικαίου της Ένωσης. Πέρασε, ας πούμε, τον Γενικό Κανονισμό Προστασίας Δεδομένων. Ναι. Εφαλαιώδες νομοθέτημα. Το GDPR. Ακριβώς. Ναι. Όπου ήμουν και εισηγητής, μάλιστα. Ένας εκ των συνεισηγητών, δηλαδή. Στην Επιτροπή Δικαιωμάτων και Ελευθεριών. Αυτή δηλαδή από την οποία ξεκίνησε το ψήφισμα του Ευρωκοινοβουλίου του Φεβρουαρίου, στην επόμενη εννοείται πενταετία, η οποία επίσης έχει σημαντικές αρμοδιότητες για την παρακολούθηση της κατάστασης των δικαιωμάτων στα κράτη-μέλη, και της Επιτροπής Συνταγματικών Θεμάτων, η οποία ασχολείται με την αναθεώρηση των συνθήκων. Όλα αυτά στο πλαίσιο και της επαγγελματικής και επιστημονικής μου εξειδίκευσης ως καθηγητής του συνταγματικού δικαίου. Τώρα, το γιατί να ψηφίσει κανείς ΠΑΣΟΚ, θα σας έλεγα ότι υπάρχουν δύο απαντήσεις. Μία ευρωπαϊκή απάντηση και μία ελληνική απάντηση. Ας ακούσουμε και τις δύο. Η ευρωπαϊκή απάντηση είναι, επειδή το ΠΑΣΟΚ είναι μέλος του ομίλου, της ομάδας των Σοσιαλιστών και Δημοκρατών, η οποία στο προεκλογικό της πρόγραμμα, που δυστυχώς δεν τα ξέρουμε τα προγράμματα των ομάδων του Ευρωκοινοβουλίου, αλλά υπάρχουν. Εννοείται δεν είναι πολύ δημοφιλή, δεν έχουν κυκλοφορήσει αυτά. Ναι, όπως και οι εργασίες του Ευρωκοινοβουλίου δεν παίρνουν ιδιαίτερη δημοσιότητα από τα ελληνικά μέσα μαζικής ενημέρωσης, έτσι και τα προγράμματα των ευρωπαϊκών ομάδων, ας πούμε κομμάτων, ομοσπονδιών κομμάτων, πιο σωστά, δεν παίρνουν ιδιαίτερη δημοσιότητα. Τι λένε οι Σοσιαλιστές και οι Δημοκράτες, λοιπόν? Λένε ότι πρέπει να υπάρξει, θα σας πω την πρόταση ναυαρχίδα εντός εισαγωγικών, ότι πρέπει να υπάρξει εξομοίωση των φορολογικών συντελεστών του εταιρικού κέρδους στα κράτη-μέλη, ούτως ώστε να μην έχουμε άλλο συντελεστή στην Κύπρο, άλλον στη Βουλγαρία και άλλον στην Ελλάδα και άλλον στην Ιρλανδία κλπ. Για να μην φεύγουν επιχειρήσεις από τη μία χώρα στην άλλη, διότι υπάρχει ένα ισοτιμό περιβάλλον. Το θέμα δεν είναι να μην φεύγουν επιχειρήσεις. Το θέμα είναι κυρίως ότι υπάρχουν μεγάλοι πολυεθνικοί όμιλοι, οι οποίοι αλλού κάνουν τις πωλήσεις τους και στην ουσία. Και αλλού φορολογούνται. Καταγράφουν. Στην Ιρλανδία ξέρουμε ότι γίνεται. Και αλλού φορολογούνται με πολύ χαμηλό συντελεστή. Αν σταματήσει αυτό το εντός εισαγωγικών φορολογικό ντάμπινγκ μεταξύ των κρατών μελών, αυτός ο διαγωνισμός καλυστίων στα μάτια των πολυεθνικών, εκτιμάται ότι το συνολικό όφελος για τα κράτη θα ήταν της τάξης των 190 δισεκατομμυρίων ευρώ σε ετήσια βάση, επιπλέον φόροι. Ναι. Αν κάνουμε μια αναγωγή με βάση τα μεγέθη της ελληνικής οικονομίας, αυτό θα σήμαινε 3 δις επιπλέον φορολογικά έσοδα για την Ελλάδα, τα οποία θα μπορούσαν να μεταφραστούν σε πολιτικές, παραδείγματος χάρη, θα έλεγα κατεξοχήν μάλιστα, υπέρ των νέων ζευγαριών με παιδιά,
ούτως ώστε να ανατάξουμε το υπαριθμόν ένα εθνικό μας πρόβλημα που είναι το δημογραφικό. Ναι, είναι αλλά αν είσαι γέννησα. Για παράδειγμα, λέω τώρα ένα παράδειγμα στην τύχη, η Γερμανία ή η Γαλλία ή οποιαδήποτε άλλη μεγάλη χώρα, η οποία ενδεχομένως να ευνοείται από αυτό. Έτσι, ενδεχομένως. Δεν ευνοούνται τόσο μεγάλες χώρες. Αν και καταλαβαίνω ότι είναι πιο χώρες φορολογική παράδειση. Ναι. Ευνοούνται χώρες φορολογική παράδειση και αυτό γίνεται. Ποιος να αφήνει μεγάλο, να προχωρήσει αυτό το πράγμα. Σε μεγάλο βαθμό γίνεται και διότι για τα ζητήματα αυτά υπάρχει ο κανόνας της ομοφωνίας. Οπότε δεν μπορεί να προχωρήσει εύκολα η επιβολή ενιαίου φορολογικού συντελεστή. Ναι, πρέπει να πιεστούν όμως. Και μπορούν να πιεστούν τα κράτη-μέλη αυτά τα μικρά. Θα πάρουν κάποιο άλλο αντάλλαγμα. Η Κύπρος μπορεί να πάρει κάποια ανταλλάγματα στον τομέα της ασφάλειας, ας πούμε, και της κοινής άμυνας, που είναι επίσης μια πρόταση θα των δεδομένα και αυτά, ούτως ή άλλως. Που θα έπρεπε να είναι δεδομένα. Αφού είναι μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Φυσικά θα έπρεπε να είναι δεδομένα, εννοείται. Λοιπόν, θα μπορούσαν λοιπόν να πιεστούν με διάφορους τρόπους τα μικρά κράτη, να δεχθούν να αρθεί ο κανόνας ομοφωνίας, αλλά εδώ προσκρούμε δυστυχώς και στις αντιρρήσεις του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος, δηλαδή της ομάδας στην οποία μετέχει η Νέα Δημοκρατία, διότι πολύ απλά το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα δεν θέλει να κακοκαρδίσει τους μεγάλους πολυεθνικούς ομίλους, οι οποίοι με τον τρόπο αυτό διονγκώνουν τεχνητά τα κέρδη τους. Ωραία, και η ελληνική εξήγηση, να το πούμε έτσι, συσσαγωγικά ελληνική. Η ελληνική εξήγηση είναι ότι αυτή τη στιγμή έχουμε στη χώρα μας ένα πολιτικό σύστημα που δεν λειτουργεί. Είναι σαν ένα κάρο που οι δύο ρόδες είναι σπασμένες και προσπαθεί να προχωρήσει με τις άλλες δύο. Υπάρχει δηλαδή ισχυρή κυβέρνηση, με ισχυρή πλειοψηφία στο κοινοβούλιο και με μεγάλο ποσοστό ψήφων στο λαό, αλλά δεν υπάρχει αυτό που λέμε αξιωματική εντός εισαγωγικών αντιπολίτευση. Δεν υπάρχει δηλαδή ένα κόμμα της αντιπολίτευσης το οποίο να φαίνεται ότι θα μπορούσε να διεκδικήσει στις επόμενες βουλευτικές εκλογές του 2027 την πρωτοκαθεδρία και την εξουσία από τη Νέα Δημοκρατία και από τον κύριο Μητσοτάκη. Αυτό είναι μια κατάσταση που δεν είναι φυσιολογική. Τα κοινοβουλευτικά πολιτεύματα λειτουργούν με βάση την ύπαρξη πλειοψηφίας μένα αλλά και μειοψηφίας η οποία να έχει προοπτική κυβερνησιμότητας. Καταλαβαίνω ότι αυτό που θα μου πείτε, αυτό στο οποίο οδηγείτε τέλος πάντων, είναι ότι αυτό το ρόλο θα μπορούσε να τον παίξει το ΠΑΣΟΚ. Αυτό το ρόλο δεν μπορεί να τον παίξει ο ΣΥΡΙΖΑ του κυρίου Κασελάκη. Μπορεί όμως το ΠΑΣΟΚ. Λόγους, διότι ο ΣΥΡΙΖΑ βρίσκεται σε διαρκή πτωτική τάση και πορεία από το 2015 ως σήμερα και διότι ο κ. Κασελάκης έχει ένα έλλειμμα σοβαρότητας ως πρόσωπο. Το ΠΑΣΟΚ αντιθέτως μπορεί να τον παίξει αυτόν τον ρόλο, αφενός διότι αντιστρόφως έχει μια σταθερά ανωδική, αν και αργή ομολογουμένως πορεία, πολύ αργή, αλλά ανωδική πάντως, σταθερά από το 2015 ως το 2023. Αν αυτή η πορεία μετατραπεί σε δεύτερη θέση στις ευρωεκλογές, από εκεί και πέρα είναι αυτό που λένε οι μαρξιστές, η μεταβολή της ποσότητας σε ποιότητα. Θα είναι η τομή. Να σας πω όμως κάτι. Μέχρι τώρα βλέπουμε, και δεν έχουμε πολύ χρόνο ακόμα, νομίζω να προλάβουμε το πούμε αυτό. Μέχρι τώρα όμως βλέπουμε ότι αυτοί που έχουν σαφώς ανωδικότερη πορεία και από το ΠΑΣΟΚ και από το ΣΥΡΙΖΑ, ασχετά αν τα ποσοστά μπορεί να μετρούνται διαφορετικά, είναι για παράδειγμα το κόμμα του κ. Βελόπουλου ή τέλος πάντων κόμματα τα οποία θεωρούνται και δεξιότερα από τη Νέα Δημοκρατία. Ναι. Δεν βλέπετε εσείς κάτι τέτοιο? Και αν ναι, τι σημαίνει αυτό? Η άκρα δεξιά δεν μπορεί να δώσει απαντήσεις στα ζητήματα που έχει μπροστά της η χώρα και στα ζητήματα που έχει μπροστά της και ολόκληρη η Ευρώπη. Η άκρα δεξιά στην ουσία μας λέει να επιστρέψουμε στο παρελθόν. Εμέσως ή αμέσως μας λέει ότι να οπισθοδρομήσει η ευρωπαϊκή ενοποίηση, να πάμε πίσω στο εθνικό κράτος. Το εθνικό κράτος δεν μπορεί να μας προστατεύσει, δυστυχώς. Διότι είναι πολύ μικρό, κάθε ευρωπαϊκό κράτος μόνο του, είναι πολύ μικρό, είναι αδύναμο απέναντι στα σημερινά προβλήματα. Τα σημερινά προβλήματα είναι παγκόσμια. Π.χ. κλιματική αλλαγή. Το κάθε ευρωπαϊκό κράτος μόνο του, ακόμα και η Γερμανία, δεν μπορεί καν να. Ναι, χρειάζεται συλλογική αντιμετώπιση. Δεν θα το δουν στα σοβαρά οι Κινέζοι ή οι Αμερικάνοι, που είναι οι μεγάλοι παίκτες. Και αύριο θα γίνουν και οι Ινδοί μεγάλοι παίκτες. Λόγω των μεγεθών τους. Ενώ την Ευρωπαϊκή Ένωση ως σύνολο θα τη δουν ως συνομιλητή και θα αναγκαστούν να διαπραγματευτούν μαζί της, αν μιλήσει με μία φωνή. Άρα η λύση δεν είναι να πάμε πίσω. Η λύση είναι να πάμε μπροστά σε ισχυρότερη Ευρώπη, με ενιαία εξωτερική και αμυντική πολιτική, με περισσότερη αλληλεγγύη μεταξύ των κρατών μελών, ούτως ώστε τα και θα υπολογίζει αυτή η ισχυρή Ευρώπη, θα υπολογίζει έστω και λίγο στον βαθμό που αναλογεί το συμφέρον όμως και της Ελλάδας, η οποία είναι ένα μέρος αυτής της ισχυρής Ευρώπης και είναι ένα μικρό μέρος, η αλήθεια είναι. Κοιτάξτε, σε σύγκριση με τις υπόλοιπες χώρες. Αυτό μπορεί να εξασφαλιστεί εδώ με κάποιο τρόπο. Ο ελληνισμός έχει υπαρξιακό ζήτημα. Ο ελληνισμός δυστυχώς πρέπει να δούμε την πραγματικότητα κατάματα. Είμαστε μια χώρα σήμερα 10 εκατομμυρίων. Πόσες γεννήσεις είχαμε το 2022, που είναι η τελευταία χρονιά για την οποία υπάρχουν στοιχεία? 75.000.
Κάντε ένα πολλαπλασιασμό. Ακόμα και αν μπορούσε να σταματήσει τις 75.000 η σταθερά πτωτική πορεία των γεννήσεων. Γιατί το 21 ήταν 85.000. Μιλάμε για εφιάλτη. Έτσι, αλλά ας πούμε ότι με κάποιο τρόπο. Ναι, το δημογραφικό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Στις 75.000. Αν πολλαπλασιάζουμε, πόσα χρόνια ζει ένας άνθρωπος, 70-80, να κάνουμε τον πολλαπλασιασμό, άρα μας βγάζει πόσα, 5-6 εκατομμύρια, βγάλε και αυτούς που φεύγουν μετανάστες έξω. Πόσοι θα μείνουμε οι Έλληνες σε 20-30-40 χρόνια, 4 εκατομμύρια, και από δίπλα έχουμε μια Τουρκία των 100 εκατομμυρίων. Πώς θα τους αντιμετωπίσουμε μόνοι μας. Για μας λοιπόν είναι υπαρξιακό ζήτημα. Για τον ελληνισμό και της Ελλάδος και της Κύπρου είναι υπαρξιακό ζήτημα να είμαστε μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, να είμαστε στην πρώτη ταχύτητα της Ευρωπαϊκής Ενωποίησης. Εκ των πραγμάτων, αργά ή γρήγορα, και πιστεύω γρήγορα, σε αυτή την πενταετία νομίζω, η Ευρωπαϊκή Ένωση θα μετεξελιχθεί σε κάτι πιο συνεκτικό. Διότι η ρωσική απειλή, η ρωσική εισβολή δηλαδή στην Ουκρανία και η συναφής απειλή της Ρωσίας έναντι των ανατολικοευρωπαϊκών κρατών μελών, δημιουργεί μια τάση συσπήρωσης και ενίσχυσης ευρωπαϊκής άμυνας. Αν δεν συμβεί το απευκταίο κατά τα άλλα και κερδίσει ο Ντόναλντ Τραμπ τις αμερικανικές εκλογές του Νοεμβρίου και υλοποιήσει τις εξαγγελίες του για μείωση της αμερικανικής συμμετοχής στο ΝΑΤΟ, ναι, κλπ. Εκεί θα βρεθούν αναγκασμένοι οι Ευρωπαίοι να προχωρήσουν σε μια πιο συνεκτική αμυντική υποδομή. Ελπίζω και στην δημιουργία ενός ευρωστρατού, μιας δύναμης ταχείας επέμβασης, που ναι μεν θα δημιουργηθεί ενώπιση της ρωσικής απειλής, αλλά δεν θα χρησιμεύει άλλα καρτ, θα γίνει με αλλαγές των συνθήκων που μπορούν να και οπωσδήποτε θα χρησιμεύσουν και για την Ελλάδα και για την Κύπρο. Δηλαδή κοντά στο βασιλικό ποτίζεται και η κλάστρα. Κατανοητό είναι αυτό που λέτε. Κύριε Χρυσόγονο, δυστυχώς δεν έχουμε άλλο χρόνο. Σε κάθε περίπτωση να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας και καλή επιτυχία. Σας εύχομαι σε ευρωεκλογές. Εγώ ευχαριστώ, να είστε καλά. Και χαίρομαι πολύ που βρέθηκα έστω με αυτή την ευκαιρία τώρα στο όμορφο νησί της Κρήτης, που βέβαια έρχομαι συχνά ως επισκέπτης, αλλά είναι πάντα μια πολύ ωραία εμπειρία η Κρήτη και βέβαια και πολύ ζέστη. Έτσι. Λοιπόν, ήταν ο κύριος Κώστας Χρυσόγονος, υποψήφιος ευρωβουλευτής με το ΠΑΣΟΚ, και εμείς κάπου εδώ τελειώσαμε για σήμερα. Είναι σχεδόν 3 η ώρα. Αν δούμε το ραντεβού μας για αύριο, εδώ στο ΖΑΡΠΑ Radio, στους 89,6. Καλή συνέχεια.